Μάθημα 1. Πολιτική επαγρύπνηση στη ψηφιακή εποχή. Πώς ενημερώνεστε για την πολιτική? Ακολουθώ μια συνειδητή ρουτίνα κάθε μέρα. Ποιο είναι το πρώτο βήμα που κάνεις? Ξεκινάω με αξιόπιστα ειδησεογραφικά πρακτορία το πρωί. Διαβάζετε περισσότερες από μία πηγές? Πάντα συμβουλεύομαι πολλά ανεξάρτητα μέσα ενημέρωσης. Πώς επιλέγετε ποιες πρίζες θα εμπιστευτείτε? Προτιμώ οργανισμούς με σαφή συντακτικά πρότυπα. Περιλαμβάνετε διεθνή κάλυψη? Ναι, οι παγκόσμιες προοπτικές με βοηθούν να δω ευρύτερες επιπτώσεις. Τι έρχεται μετά την ανάγνωση των τίτλων? Διαβάζω ολόκληρα άρθρα και πρωτογενή έγγραφα όταν είναι δυνατόν. Επαληθεύετε ισχυρισμούς που θεωρείτε ότι προκαλούν έκπληξη? Διασταυρώνω τα γεγονότα με πρωτογενείς πηγές και βάσεις δεδομένων. Ποιες πρωτογενείς πηγές χρησιμοποιείτε? Κυβερνητικές εκθέσεις, επίσημες δηλώσεις και νομοθετικά κείμενα. Χρησιμοποιείτε οργανισμούς επαλήθευσης γεγονότων? Συχνά παρέχουν λεπτομερή στοιχεία και πλαίσιο. Πώς χειρίζεστε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης? Αντιμετωπίζω τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ως μια γραμμή πληροφοριών, όχι ως μια τελική πηγή. Παρακολουθείτε πολιτικούς στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης? Τους ακολουθώ για να μάθω τις δηλώσεις τους, αλλά επαληθεύω τους ισχυρισμούς τους. Πώς αποφεύγετε τους διαδικτυακούς θαλάμους ηχούς? Ακολουθώ συνειδητά διαφορετικές απόψεις και κριτικές. Χρησιμοποιείτε ανάλυση μακράς μορφής? Διαβάζω τακτικά εκτενή άρθρα και συνοπτικές εκθέσεις πολιτικής. Πώς αυτό βοηθάει την κατανόησή σας? Παρέχει πληροφορίες για το πλαίσιο, την ιστορία και τις πιθανές συνέπειες. Ασχολείστε με podcast ή διαλέξεις? Ακούω συνεντεύξεις ειδικών και ακαδημαϊκές ομιλίες. Κρατά σημειώσεις ενώ ακούς? Κρατάω σύντομες σημειώσεις και καταγράφω πηγές για μελλοντική ανασκόπηση. Πώς αξιολογείτε τις μεροληπτικές πληροφορίες? Ρωτάω ποιος ωφελείται από την αφήγηση και ελέγχω τα κίνητρα. Συζητάτε πολιτικά θέματα με άλλους? Κάνω δομημένες συζητήσεις με φίλους και συναδέλφους. Είναι αυτές οι συζητήσεις σεβαστές? Είναι πολιτισμένοι και επικεντρώνονται στα αποδεικτικά στοιχεία. Παρακολουθείς ποτέ δημόσιες συναντήσεις? Παρακολουθώ τις συνεδριάσεις του Δημαρχείου και του Συμβουλίου όποτε είναι δυνατόν. Πώς προετοιμάζεστε για τέτοιες συναντήσεις? Διαβάζω ημερήσιες διατάξεις, βοηθητικό υλικό και προετοιμάζω ερωτήσεις. Επικοινωνείτε με αιρετούς αξιωματούχους? Γράφω συνοπτικές, βασισμένες σε γεγονότα επιστολές και email. Συμμετέχετε σε ομάδες πολιτών? Συμμετέχω σε μη κομματικές πολιτικές οργανώσεις που ερευνούν πολιτικές. Πώς διαχειρίζεστε την υπερφόρτωση πληροφοριών? Θέτω χρονικά όρια και ιεραρχώ τα επίγοντα ζητήματα. Χρησιμοποιείτε εργαλεία για την οργάνωση ειδήσεων? Χρησιμοποιώ συσσωρευτές ειδήσεων και συστήματα δημιουργίας σελιδοδικτών. Κρατάτε λίστα ανάγνωσης? Ναι, με άρθρα, αναφορές και προτινόμενα βιβλία. Πόσο συχνά σκέφτεσαι τις δικές σου προκαταλήψεις? Σκέφτομαι εβδομαδιαίως και αναζητώ συνειδητά αντίθετα στοιχεία. Ελέγχετε τα γεγονότα πριν κοινοποιήσετε νέα? Επαληθεύω τους βασικούς ισχυρισμούς και αναφέρω πηγές πριν τους κοινοποιήσω.
Ποιος είναι ο ρόλος της αγωγής του πολίτη? Η συνεχής μάθηση σχετικά με τους θεσμούς και το δίκαιο είναι ζωτικής σημασίας. Παρακολουθείτε άμεσα τις νομοθετικές εξελίξεις. Παρακολουθώ νομοσχέδια, εκθέσεις επιτροπών και αρχεία ψηφοφορίας. Πώς αξιολογείτε το ιστορικό ενός πολιτικού? Εξετάζω το ιστορικό ψηφοφοριών, τα νομοσχέδια που έχουν υποβληθεί και τις δημόσιες δηλώσεις. Εμπιστεύεστε δημοσκοπήσεις χωρίς έλεγχο? Εξετάζω τη μεθοδολογία, το μέγεθος του δείγματος και το περιθώριο σφάλματος. Πώς διαχειρίζεστε συγκλονιστικές ή συναισθηματικά φορτισμένες ιστορίες? Χαλαρώνω και αναζητώ επιβεβαίωση πριν αντιδράσω. Χρησιμοποιείτε οπτικά δεδομένα στη λήψη αποφάσεων? Μελετώ γραφήματα και σύνολα δεδομένων για μοτίβα και τάσεις. Πώς ελέγχετε την αξιοπιστία των πηγών δεδομένων? Προτιμώ τα ακαδημαϊκά ιδρύματα και τις επίσημες στατιστικές. Συνεργάζεστε με ακαδημαϊκούς εμπειρογνώμονες? Διαβάζω έρευνες που έχουν αξιολογηθεί από ομοτήμους και παρακολουθώ ακαδημαϊκούς. Πώς παραμένετε παρακινημένοι για να παραμένετε ενημερωμένοι? Εστιάζω στο πολιτικό καθήκον και στις μακροπρόθεσμες συνέπειες. Καθοδηγείτε άλλους σε θέματα πολιτικού αλφαβητισμού? Διδάσκω σε φίλους και μαθητές πώς να αξιολογούν πληροφορίες. Πώς εξισορροπείτε τις τοπικές και τις εθνικές ειδήσεις? Αφιερώνω χρόνο και στα δύο, επειδή οι τοπικές αποφάσεις έχουν σημασία. Συμμετέχετε σε υπερασπιστικές δράσεις ή παραμένετε ουδέτεροι? Υποστηρίζω συγκεκριμένα ζητήματα μετά από προσεκτική έρευνα. Πώς διασφαλίζετε ότι η υπερασπισή σας είναι υπεύθυνη? Το βασίζω σε στοιχεία και διαφανείς στόχους. Παρακολουθείτε τη χρηματοδότηση των προεκλογικών εκστρατιών και το lobbying? Παρακολουθώ τις πηγές χρηματοδότησης και τα αρχεία άσκησης πίεσης για λόγους διαφάνειας. Πώς επαληθεύετε τους ισχυρισμούς της καμπάνιας? Συμβουλεύω με επίσημα αρχεία και ανεξάρτητες αναλύσεις. Κάνετε διαλύματα από την πολιτική ειδησεογραφία? Κάνω περιστασιακά διαλύματα για να διατηρήσω την οπτική μου γωνία και την ψυχική μου υγεία. Πώς αξιολογείτε γρήγορα τις αναδυόμενες αφηγήσεις? Εντοπίζω τους ισχυρισμούς μέχρι την προέλευσή τους και εξετάζω πρώιμα στοιχεία. Ασχολείστε με προσομοιώσεις πολιτικής ή σχεδιασμό σεναρίων? Λαμβάνω υπόψη πολλαπλά αποτελέσματα και τις πιθανότητές τους. Πώς μετράτε την αξιοπιστία των σχολιαστών? Αξιολογώ την ακρίβειά τους στο παρελθόν και την αναφορά των πηγών. Διατηρείτε προσωπικό αρχείο με σημαντικά έγγραφα? Αποθηκεύω κρίσιμες αναφορές, απομαγνητοφωνήσεις και δεδομένα για αναφορά. Πώς διδάσκετε την κριτική κατανάλωση σε μαθητές ξένων γλωσσών? Χρησιμοποιώ σαφές λεξιλόγιο, λίστες ελέγχου βήμα προς βήμα και ασκήσεις εξάσκησης. Προτείνετε συγκεκριμένες καθημερινές ρουτίνες? Ναι. Διαβάστε αξιόπιστες περιλήψεις, επαληθεύστε τους βασικούς ισχυρισμούς και συζητήστε τα ευρήματα. Πώς χρησιμοποιείτε τα ενημερωτικά δελτία? Εγγράφομαι σε ενημερωτικά δελτία ειδικών για επιμελημένη ανάλυση. Πληρώνετε για δημοσιογραφία? Υποστηρίζω την ποιοτική αναφορά μέσω συνδρομών, όπου είναι δυνατόν. Πώς αξιολογείτε τις πολιτικές διαφημίσεις? Ελέγχω τις γνωστοποιήσεις χρηματοδότησης και επαληθεύω τα γεγονότα των ισχυρισμών τους. Παρακολουθείτε τις νομικές διαδικασίες και τις δικαστικές αποφάσεις? Παρακολουθώ σημαντικές υποθέσεις και διαβάζω αποφάσεις για νομική αιτιολόγηση. Πώς ενημερώνεστε για τους εκλογικούς κανονισμούς και τις αλλαγές?
Συμβουλεύομαι τις επίσημες ενημερώσεις της Εκλογικής Επιτροπής και τις νομικές ειδοποιήσεις. Επαληθεύετε τους ισχυρισμούς των πολιτών για παρατυπίες. Επιδιώκω ανεξάρτητη επαλήθευση πριν καταλήξω σε συμπεράσματα. Πώς χειρίζεστε τα βαθιά πολιτικά θέματα? Εστιάζω σε στοιχεία, κοινές αξίες και πρακτικές λύσεις. Χρησιμοποιείτε εργαλείο οπτικοποίησης για την παρακολούθηση τάσεων. Ναι, οι χρονοδιαγράμματα και οι χάρτες διευκρινίζουν τις εξελίξεις με την πάροδο του χρόνου. Πώς διακρίνετε την υπεράσπιση από την αντικειμενική δημοσιογραφία? Αναζητώ σαφείς ετικέτες και εξετάζω τη γλώσσα και την προέλευση. Εφαρμόζεις ταπεινότητα όταν είσαι αβέβαιος ή? Παραδέχομαι την αβεβαιότητα και αποφεύγω τις στεναρές κρίσεις χωρίς αποδεικτικά στοιχεία. Πώς διατηρείτε ενημερωμένες τις αστικές σας γνώσεις? Εγγράφομαι σε μαθήματα και παρακολουθώ τακτικά ενημερώσεις από ειδικούς. Ποιες είναι οι συμβουλές σας για τους νέους αρχάριους της πολιτικής ειδησεογραφίας? Ξεκινήστε με τα βασικά, μάθετε τις θεσμικές δομές και επαληθεύστε τα πάντα. Πώς διαχειρίζεστε την παραπληροφόρηση από έμπιστους γνωστούς? Συμμετέχω με ήπιο τρόπο, παρουσιάζω αποδεικτικά στοιχεία και ενθαρρύνω την επαλήθευση. Συμμετέχετε σε εργαστήρια κοινότητας? Διευθύνω εργαστήρια για το γραμματισμό στα μέσα ενημέρωσης και τις πολιτικές διαδικασίες. Πώς αξιολογείτε τις ηθικές διαστάσεις των πολιτικών επιλογών? Ζυγίζω τις επιπτώσεις στα δικαιώματα, την ισότητα και το μακροπρόθεσμο δημόσιο καλό. Χρησιμοποιείτε χρονοδιαγράμματα για να κατανοήσετε την ανάπτυξη πολιτικής. Τα χρονοδιαγράμματα βοηθούν στην ανίχνευση αιτίας και αποτελέσματος σε όλα τα γεγονότα. Πώς φιλτράρετε τις επίγουσες ειδοποιήσεις από το θόρυβο? Δίνω προτεραιότητα στις επίσημες δηλώσεις και στις επαληθευμένες αναφορές. Παρακολουθείτε το διεθνές δίκαιο και τις διεθνείς συνθήκες. Για παγκόσμια ζητήματα, διαβάζω κείμενα συνθηκών και σχόλια ειδικών. Πώς αξιολογείτε την αξιοπιστία των νέων σχολιαστών? Ελέγχω τα διαπιστευτήρια, το ιστορικό και τη διαφάνεια των συνεργασιών. Συμμετέχετε σε προσπάθειες ενημέρωσης των ψηφοφόρων? Προσφέρομαι εθελοντικά να εξηγήσω τις διαδικασίες και τις θέσεις των υποψηφίων. Πώς προετοιμάζεστε για συζητήσεις ή πάνελ με θέμα την κοινωνία των πολιτών? Συλλέγω στοιχεία, προβλέπω αντεπιχειρήματα και παραθέτω πηγές. Ποια είναι μια πρακτική συνήθεια που προτείνετε σε όλους να υιοθετήσουν? Επαληθεύστε πριν από την κοινοποίηση και καθυστερήστε τις παρορμητικές αντιδράσεις. Θα ακολουθήσω αυτή τη συνήθεια και θα ενθαρρύνω και άλλους να κάνουν το ίδιο. Μάθημα 2. Παρακολούθηση συνηθιών, παρακολούθηση αλλαγής. Χρησιμοποιείς κάποια εφαρμογή παρακολούθησης συνηθιών? Χρησιμοποιώ ένα πρόγραμμα παρακολούθησης συνηθιών κάθε μέρα. Ποια εφαρμογή προτιμάτε αυτή τη στιγμή? Προτιμώ ένα που είναι απλό και κομψό. Ποια χαρακτηριστικά έχουν μεγαλύτερη σημασία για εσάς? Εκτιμώ τις υπενθυμίσεις, τις γραμμώσεις και τα οπτικά γραφήματα. Σας παρακινούν τα οπτικά γραφήματα? Δείχνουν την πρόοδο με σαφή τρόπο. Δημιουργούν ποτέ οι ραβδώσεις ανθυγιεινή πίεση? Μπορούν, αν κάποιος γίνει αιμονικός. Πώς αποφεύγετε την αιμονή με τις ραβδώσεις? Έθεσα κανόνες συμπόνιας και ημέρες ανάπαυσης. Παρακολουθείτε πολλές συνήθειες ταυτόχρονα? Παρακολουθώ έναν διαχειρίσιμο αριθμό. Πόσες συνήθειες θεωρείτε διαχειρίσιμες? 5 έως 8 συνήθειες μου φαίνονται βιώσιμες.
Δίνεις προτεραιότητα σε συγκεκριμένες συνήθειες έναντι άλλων. Δίνω προτεραιότητα σε συνήθειες που ευθυγραμμίζονται με τις αξίες μου. Πώς επιλέγετε αυτές τις τιμές? Σκέφτομαι τους μακροπρόθεσμους στόχους και την ευημερία. Βοηθούν οι εφαρμογές με τη λογοδοσία. Με βοηθούν όταν μοιράζομαι την πρόοδό μου με άλλους. Συμμετέχετε σε ομάδες ή κοινότητες εντός εφαρμογών. Μερικές φορές συμμετέχω σε υποστηρικτικές κοινότητες. Η κοινωνική πίεση βοηθάει ή εμποδίζει την πρόοδο? Μπορεί να βοηθήσει προσφέροντας ενθάρρυνση. Θα μπορούσε επίσης να προκαλέσει σύγκριση και ντροπή. Θα μπορούσε, γι' αυτό και επιλέγω ασφαλείς ομάδες. Προτιμάτε δωρεάν ή επιπληρωμή εφαρμογές συνήθειας? Έχω χρησιμοποιήσει και τα δύο και εκτιμώ τις επιπληρωμή λειτουργίες για το βάθος. Ποιες επιπληρωμή λειτουργίες αξίζουν το κόστος? Οι προηγμένες αναλυτικές πληροφορίες και προσαρμόσιμες υπενθυμίσεις είναι χρήσιμες. Παρακολουθείτε τις συνήθειες που σχετίζονται με την εκμάθηση γλώσσας. Ναι, καθημερινή εξάσκηση λεξιλογίου και ασκήσεις ακουστικής κατανόησης. Βοηθούν οι χρονοδιακόπτες και οι λειτουργίες Pomodoro στη μάθησή σας. Εστιάζουν τις συνεδρίες μου και αυξάνουν την παραγωγικότητα. Πώς χειρίζεστε τις χαμένες ημέρες στο tracker? Καταγράφω ειλικρινείς λόγους και προσαρμόζω τις προσδοκίες. Παραποιείς ποτέ την πρόοδο για να διατηρήσεις σερί? Εγώ όχι. Η ειλικρίνεια διατηρεί μακροπρόθεσμη εμπιστοσύνη με τον εαυτό μου. Επιτρέπουν οι εφαρμογές να κρατάω σημειώσεις για τις συνήθειες. Τα καλύτερα επιτρέπουν γρήγορες σκέψεις και κατανόηση του πλαισίου. Πόσο σημαντικό είναι το πλαίσιο για τη διαμόρφωση συνήθειας? Το πλαίσιο αποκαλύπτει τα εναύσματα και τα εμπόδια στην αλλαγή. Ενσωματώνετε δεδομένα συνηθιών με εφαρμογές υγείας. Συνδέω τα βήματα, τον ύπνο και τη διάθεση όταν είναι δυνατόν. Αποκαλύπτουν αυτά τα ενσωματωμένα δεδομένα μοτίβα. Συχνά δείχνει πως ο ύπνος επηρεάζει την παραγωγικότητα. Χρησιμοποιείτε υπενθυμίσεις ή βασίζεστε σε συνηθισμένα ερεθίσματα? Χρησιμοποιώ και τα δύο, αλλά προτιμώ τα περιβαλλοντικά ερεθίσματα για διαρκή αλλαγή. Μπορείτε να δώσετε ένα παράδειγμα περιβαλλοντικού σήματος? Το να βάζω βιβλία δίπλα στο κομοδίνο μου με παρακινεί να διαβάζω κάθε βράδυ. Παιχνιδοποιείτε συνήθειες για να αυξήσετε την αλληλεπίδραση. Χρησιμοποιώ πόντους και μικρές ανταμοιβές για να παραμένω παρακινημένος κι. Μήπως οι ανταμοιβές κινδυνεύουν να υπονομεύσουν το εσωτερικό κίνητρο? Μπορούν, εξισορροπώ τις εξωτερικές ανταμοιβές με το εσωτερικό νόημα. Θέτετε στόχους για συνήθειες καθημερινά, εβδομαδιαία ή και τα δύο? Έθεσα τόσο καθημερινούς στόχους όσο και εβδομαδιαία ορόσημα. Πώς αξιολογείτε τη μακροπρόθεσμη πρόοδο? Εξετάζω τις μηνιαίες περιλήψεις και αναλογίζω με τα αποτελέσματα. Ποιες μετρήσεις θεωρείτε πιο αποκαλυπτικές? Ποσοστό συνέπειας, μεγαλύτερο σερί και συχνότητα συνήθειας. Προσαρμόζετε τις συνήθειές σας με βάση τις εποχές ή τις φάσεις της ζωής. Προσαρμόζω συνήθειες ώστε να ανταποκρίνονται στις μεταβαλλόμενες δεσμεύσεις. Πώς αποτρέπετε την επαγγελματική εξουθένωση από πάρα πολλές νέες συνήθειες? Προσαρμόζω σταδιακά τις συνήθειες και τις σταματάω όταν χρειάζεται. Χρησιμοποιείτε υπενθυμίσεις για συνήθειες που συνδέονται με τη ψυχική υγεία. Ορίζω απαλές υπενθυμίσεις για διαλογισμό και ελέγχους διάθεσης. Παρακολουθείτε τη διάθεση ως συνήθεια καθ' αυτή. Καταγράφω τη διάθεση καθημερινά για να εντοπίζω τάσεις και παράγοντες που επηρεάζουν την προσωπικότητά μου. Έχουν βελτιώσει οι εφαρμογές συνήθεια στην πειθαρχία σας? Έχουν ενισχύσει την επίγνωση και τις συνήθειές μου.
Σας συμβαίνει ποτέ να εγκαταλείπετε μια εφαρμογή και να επιστρέφετε αργότερα? Το έχω κάνει, μερικές φορές ένα νέο ξεκίνημα επαναφέρει την ορμή. Πώς επιλέγετε μια νέα εφαρμογή συνήθειας για να δοκιμάσετε? Διαβάζω κριτικές και δοκιμάζω για λίγο την εμπειρία χρήστη. Επηρεάζουν οι ανησυχίες για την ιδιωτικότητα την επιλογή σας? Το απόρριτο είναι ζωτικής σημασίας. Διαβάζω προσεκτικά τις πολιτικές δεδομένων. Είστε επιφυλακτικοί με εφαρμογές που πωλούν προσωπικά δεδομένα? Αποφεύγω εφαρμογές με αδιαφανείς ή εκμεταλλευτικές πρακτικές. Χρησιμοποιείτε αναλογικά συστήματα παρακολούθησης συνηθιών όπως ημερολόγια? Συνδυάζω ψηφιακά εργαλεία με ένα έντυπο ημερολόγιο για αναστοχασμό. Προσθέτει η γραφή αξία στην αντανάκλαση? Εμβαθύνει τη μνήμη και την προσωπική ευθύνη. Ορίζετε υπενθυμίσεις για διαλύματα και ξεκούραση ως συνήθεια? Το κάνω, επειδή η ανάκαμψη υποστηρίζει τη διαρκή πρόοδο. Πώς γιορτάζετε τα ορόσημα μιας συνήθειας? Γιορτάζω με απλές τελετουργίες και μικρές λιχουδιές. Συνιστάτε την κοινοποίηση των ορόσημων δημοσίως? Κοινοποιήστε επιλεκτικά μόνο σε υποστηρικτικές κοινότητες. Σας αποσπούν ποτέ την προσοχή οι εφαρμογές με ειδοποιήσεις? Οι υπερβολικές ειδοποιήσεις μπορούν να προκαλέσουν αναστάτωση. Πώς διαχειρίζεστε την υπερφόρτωση ειδοποιήσεων? Προσαρμόζω τις ρυθμίσεις και απενεργοποιώ τις μη απαραίτητες ειδοποιήσεις. Χρησιμοποιείτε πρότυπα συνηθιών για κοινούς στόχους? Τα πρότυπα εξοικονομούν χρόνο και παρέχουν δομή για αρχάριους. Διδάσκετε στους μαθητές να υιοθετούν smart συνήθειες? Ενθαρρύνω συγκεκριμένους, μετρήσιμους, εφικτούς, σχετικούς και χρονικά περιορισμένους στόχους. Ισχύει πάντα το πλαίσιο smart? Είναι χρήσιμο, αλλά μερικές φορές υπερβολικά άκαμπτο για δημιουργικές συνήθειες. Πώς αντιμετωπίζετε τις αποτυχίες στη δημιουργία συνηθιών? Αναλύω τα αίτια και δημιουργώ σχέδια έκτακτης ανάγκης. Συγχωρείς τον εαυτό σου για τις χαμένες μέρες? Η αυτοσυμπόνια είναι απαραίτητη για την επιμονή. Προτείνετε το habit stacking? Ναι, συνδύασε μια νέα συνήθεια με μια καθιερωμένη ρουτίνα για επιτυχία. Μπορείτε να δώσετε ένα παράδειγμα στίβαξης συνηθιών? Διαλογιστείτε αφού βουρτσίσετε τα δόντια σας το πρωί. Παρακολουθείτε τις μακροπρόθεσμες αλλαγές στον τρόπο ζωής ή μόνο τις καθημερινές σας δραστηριότητες? Παρακολουθώ τόσο τις μικροσυνήθειες όσο και τους μακροοικονομικούς στόχους του τρόπου ζωής. Πώς μετατρέπετε την προσπάθεια από μικρές νίκες σε σημαντικές αλλαγές? Συσσωρεύτε συνέπεια και επανεκτιμήστε τους στόχους ανά τρίμηνο. Μοιράζεστε τα δεδομένα της συνηθιάς σας με έναν προπονητή? Περιστασιακά, για λογοδοσία και σχόλια από ειδικούς. Βοηθούν οι προπονητές στην ερμηνεία της ανάλυσης συνηθιών? Βοηθούν στη μετατροπή των δεδομένων σε ουσιαστικές προσαρμογές. Έχετε πειραματιστεί με την ανωνυμία της συνήθειας για ειλικρίνεια? Έχω κρατήσει ιδιωτικά αρχεία καταγραφής για να αποφύγω την πίεση για την εκτέλεση. Πιστεύετε ότι οι εφαρμογές συνήθειας μπορούν να αλλάξουν ουσιαστικά την κοινωνία? Μπορούν, προωθώντας τη συλλογική ευημερία και την παραγωγικότητα. Υπάρχουν αμφιλεγόμενες πτυχές της παρακολούθησης συνηθιών? Ναι, επιτήρηση, εμπορευματοποίηση και πίεση για βελτιστοποίηση της ζωής. Πώς απαντάτε στις κριτικές για υπερβολική βελτιστοποίηση? Δίνω έμφαση στην ισορροπία, την ηθική και την ανθρώπινη ευημερία έναντι απλών μετρήσεων. Σκοπεύετε να συνεχίσετε να χρησιμοποιείτε εφαρμογές παρακολούθησης συνηθιών μακροπρόθεσμα?
Σκοπεύω να το κάνω, παραμένοντας παράλληλα ενήμερος για τα όρια και το σκοπό. Θα εξερευνήσω μια εφαρμογή μαζί σας και θα ξεκινήσουμε μια μέτρια συνήθεια μαζί. Μάθημα 3. Η επιταγή για τη δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας. Πόσο συχνά δημιουργείτε αντίγραφα ασφαλείας των σημαντικών αρχείων? Δημιουργώ αντίγραφα ασφαλείας των κρίσιμων αρχείων μου κάθε μέρα. Χρησιμοποιείτε πολλαπλές μεθόδους δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας. Ναι, ακολουθώ τον κανόνα 3-2-1. Εξηγήστε μου αυτόν τον κανόνα, παρακαλώ. 3 αντίγραφα, 2 διαφορετικά μέσα, το ένα εκτός έδρας. Ποια μέσα ενημέρωσης χρησιμοποιείτε? Χρησιμοποιώ εξωτερικό σκληρό δίσκο και αποθήκευση στο cloud. Κρυπτογραφείτε τα αντίγραφα ασφαλείας σας. Κρυπτογραφώ πάντα ευαίσθητα δεδομένα. Ποιες μεθόδους κρυπτογράφησης εμπιστεύεστε? Προτιμώ σύγχρονους αλγόριθμους και αξιόπιστες υπηρεσίες. Αυτοματοποιείτε τα αντίγραφα ασφαλείας σας. Προγραμματίζω αυτοματοποιημένα νυχτερινά αντίγραφα ασφαλείας. Ο αυτοματισμός εξαλείφει το ανθρώπινο λάθος. Μειώνει την πιθανότητα να ξεχάσει κανείς. Ελέγχετε τακτικά τα αντίγραφα ασφαλείας σας. Εκτελώ ασκήσεις αποκατάστασης κάθε μήνα. Γιατί είναι σημαντικές οι ασκήσεις αποκατάστασης? Εξασφαλίζουν ότι τα αντίγραφα ασφαλείας είναι χρησιμοποιήσιμα όταν χρειάζονται. Χρειάστηκε ποτέ να κάνετε επαναφορά από αντίγραφο ασφαλείας? Μια φορά, μετά από βλάβη στο σκληρό δίσκο. Ήταν επιτυχής η αποκατάσταση? Ναι, επειδή είχα δοκιμάσει τη διαδικασία προηγουμένως. Διατηρείτε αντίγραφα ασφαλείας με βάση τις εκδόσεις. Διατηρώ πολλαπλές εκδόσεις για να ανακτήσω παλαιότερες επεξεργασίες. Για πόσο καιρό διατηρείτε αντίγραφα ασφαλείας? Η διατήρηση εξαρτάται από τη σημασία του αρχείου και τη συμμόρφωση με τους κανονισμούς. Ακολουθείτε νομικά ή κανονιστικά πρότυπα? Για τα επιχειρηματικά δεδομένα, ακολουθώ τους κανονισμούς του κλάδου. Πώς ασφαλίζετε τα αντίγραφα ασφαλείας εκτός ιστότοπου? Επιλέγω αξιόπιστους παρόχους cloud με ισχυρή ασφάλεια. Ανησυχείτε για το κλείδωμα παρόχου cloud? Το μετριάζω χρησιμοποιώντας διαλειτουργικές μορφές και εξαγωγές. Διατηρείτε επίσης φυσικά αντίγραφα εκτός των εγκαταστάσεων? Ναι, αποθηκεύω μια κρυπτογραφημένη μονάδα δίσκου σε μια αξιόπιστη τοποθεσία. Πώς προστατεύετε φυσικά τις τοποθεσίες δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας? Χρησιμοποιώ κλειδωμένα χρηματοκιβώτια και προστασία του περιβάλλοντος. Ποια είναι η πολιτική σας για τα αντίγραφα ασφαλείας των κινητών συσκευών? Δημιουργώ αντίγραφα ασφαλείας στον τηλεφώνο μου καθημερινά και ενεργοποιώ την απομακρυσμένη διαγραφή. Δημιουργείτε αντίγραφα ασφαλείας των δεδομένων και των ρυθμίσεων της εφαρμογής. Δημιουργώ επίσης αντίγραφα ασφαλείας των αρχείων διαμόρφωσης και των βάσεων δεδομένων. Πώς διαχειρίζεστε τα αντίγραφα ασφαλείας για συνεργατικά έργα? Χρησιμοποιούμε κοινόχρηστες μονάδες δίσκου cloud με έλεγχο έκδοσης. Εκπαιδεύετε τα μέλη της ομάδας σας σε πρωτόκολλα δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας. Παρέχω τακτική εκπαίδευση και σαφή τεκμηρίωση. Πώς χειρίζεστε τα κλειδιά κρυπτογράφησης? Αποθηκεύω τα κλειδιά ξεχωριστά και χρησιμοποιώ λύσεις διαχείρισης κλειδιών. Χρησιμοποιείτε έλεγχο ταυτότητας πολλαπλών παραγόντων για λογαριασμούς αντιγράφων ασφαλείας. Πάντα, προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο ασφάλειας. Παρακολουθείτε τις εργασίες δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας για τυχόν αποτυχίες. Ορίζω ειδοποιήσεις για τυχόν χαμένα ή αποτυχημένα αντίγραφα ασφαλείας. Ποιες μετρήσεις παρακολουθείτε για την εύρυθμη λειτουργία των αντιγράφων ασφαλείας? Ποσοστά επιτυχίας, χρόνια ολοκλήρωσης και δοκιμές αποκατάστασης. Έχετε αντιμετωπίσει απειλές ransomware?
Πέρυσι είχαμε μια απόπειρα επίθεσης. Πώς βοήθησαν τα αντίγραφα ασφαλείας σε αυτή την περίπτωση? Τα καθαρά αντίγραφα ασφαλείας επέτρεψαν την πλήρη ανάκτηση χωρίς την πληρωμή λίτρων. Απομονώνετε τα αντίγραφα ασφαλείας από το κύριο δίκτυό σας? Ναι, τα αντίγραφα ασφαλείας είναι με κενό ασφαλείας ή σε τμηματοποιημένα δίκτυα. Είναι η δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας εκτός σύνδεσης, offline backup, ακόμα σχετική σήμερα? Σε μεγάλο βαθμό έτσι είναι, αποτρέπει το συμβιβασμό εξ αποστάσεως. Πώς εξισορροπείτε το κόστος και την πλεονάζωσα απασχόληση? Χωρίζω τα αντίγραφα ασφαλείας σε επίπεδα ανάλογα με την κρισιμότητα για βελτιστοποίηση του κόστους. Ποια αρχεία θεωρείτε κρίσιμα? Οικονομικά αρχεία, νομικά έγγραφα και μοναδικά αρχεία εργασίας. Δημιουργείτε αντίγραφα ασφαλείας προσωπικών μέσων όπως φωτογραφίες? Δημιουργώ αντίγραφα ασφαλείας αναντικατάστατων φωτογραφιών και οικογενειακών βίντεο. Πώς χειρίζεστε μεγάλα σύνολα δεδομένων? Χρησιμοποιώ σταδιακά αντίγραφα ασφαλείας και deduplication. Συμπιέζετε τα αντίγραφα ασφαλείας για εξοικονόμηση χώρου? Συμπιέζω όταν είναι απαραίτητο, έχοντας κατά νου την ταχύτητα αποκατάστασης. Πόσο χρόνο διαρκεί συνήθως μια πλήρης αποκατάσταση? Εξαρτάται από το μέγεθος των δεδομένων και το εύρος ζώνης για τις επαναφορές στο cloud. Διατηρείτε σχέδια αποκατάστασης από καταστροφές? Ναι, περιγράφει λεπτομερώς τους ρόλους, τα βήματα και τις προτεραιότητες αποκατάστασης. Κάνετε πρόβα για το σχέδιο ανάκαμψης από καταστροφή? Οι τακτικές πρόβες αποκαλύπτουν κενά και βελτιώνουν την ετοιμότητα. Έχετε καταγράψει έναν στόχο χρόνου ανάρρωσης? Θέτουμε ρεαλιστικούς στόχους για το χρόνο αποκατάστασης και τους βαθμούς. Συμμετέχετε τα ενδιαφερόμενα μέρη στις αποφάσεις πολιτικής δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας? Η συμβολή των ενδιαφερόμενων μερών ευθυγραμμίζει τις προτεραιότητες των εφεδρικών αντιγράφων με τις ανάγκες. Πώς ασφαλίζετε τα αντίγραφα ασφαλείας από εσωτερικές απειλές? Οι έλεγχοι πρόσβασης και τα αρχεία καταγραφής ελέγχου περιορίζουν και εντοπίζουν την κακή χρήση. Ανωνυμοποιείτε ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα στα αντίγραφα ασφαλείας? Όπου είναι δυνατόν, ψευδονυμοποιούμε ή κρυπτογραφούμε προσωπικά δεδομένα. Χρησιμοποιείτε αμετάβλητο χώρο αποθήκευσης για κρίσιμα αντίγραφα ασφαλείας? Τα αμετάβλητα στιγμιότυπα αποτρέπουν την παραποίηση και τη διαγραφή. Ποια είναι η προσέγγισή σας όσον αφορά τους συμβιβασμούς cloud έναντι τοπικών υπηρεσιών? Χρησιμοποιήστε cloud για επεκτασιμότητα και local για γρήγορες αποκαταστάσεις. Πώς διασφαλίζετε την ακεραιότητα των δεδομένων με την πάροδο του χρόνου? Τακτικά checksum και επαλήθευση εντοπίζουν την καταστροφή. Διατηρείτε εφεδρικό απόθεμα? Καταγράφω τα αντίγραφα ασφαλείας, τις τοποθεσίες και τα χρονοδιαγράμματα διατήρησης. Πώς αποφασίζετε τις περιόδους διατήρησης? Οι νομικές απαιτήσεις και η επιχειρηματική αξία καθοδηγούν τη διατήρηση. Διαγράφετε με ασφάλεια τα αντίγραφα ασφαλείας όταν είναι παροχημένα? Ακολουθώ τις πολιτικές ασφαλούς διαγραφής και απόρριψης εγγράφων. Πώς χειρίζεστε τα αντίγραφα ασφαλείας κατά τη διάρκεια αλλαγών προσωπικού? Ενημερώνουμε τα στοιχεία πρόσβασης και εναλλάσσουμε τα διαπιστευτήρια κατά τη διάρκεια των μεταβάσεων. Περιλαμβάνετε εφεδρικά αντίγραφα στο σχεδιασμό αντιμετώπισης περιστατικών? Η στρατηγική δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας είναι κεντρική σημασίας για την αντιμετώπιση περιστατικών. Συντονίζετε τα αντίγραφα ασφαλείας σε πολλαπλές δικαιοδοσίες? Οι διασυνοριακοί νόμοι περί δεδομένων απαιτούν προσεκτική αρχιτεκτονική. Πώς διατηρείτε την οικονομική προσιτότητα των εφεδρικών υπηρεσιών για τα άτομα? Χρησιμοποιήστε έναν συνδυασμό δωρεάν επιλογών cloud και οικονομικών εξωτερικών μονάδων δίσκου. Ποια εργαλεία προτείνετε για προσωπικά αντίγραφα ασφαλείας?
Αξιόπιστες υπηρεσίες συγχρονισμού cloud και αυτοματοποιημένο τοπικό λογισμικό δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας. Πώς προστατεύετε τα αντίγραφα ασφαλείας από την απαξίωση του υλικού? Μετεγκατάσταση δεδομένων περιοδικά στα τρέχοντα μέσα και μορφές. Αρχιοθετείτε τα πραγματικά ιστορικά δεδομένα με διαφορετικό τρόπο. Τα αρχεία χρησιμοποιούν μακροπρόθεσμη αποθήκευση με σαφή μεταδεδομένα. Πώς αποτρέπετε τη μετάδοση τυχαίων διαγραφών σε αντίγραφα ασφαλείας? Χρησιμοποιήστε αντίγραφα ασφαλείας με βάση τις εκδόσεις και παράθυρα διατήρησης για να ανακτήσετε τα διαγραμμένα στοιχεία. Πώς μεταφέρετε τη σημασία των αντιγράφων ασφαλείας στους μαθητές? Παρουσιάζω πραγματικές περιπτώσεις απώλειας δεδομένων και επιτυχίας ανάκτησης. Ποια τελική συνήθεια θα προτείνατε? Δημιουργήστε αυτόματα αντίγραφα ασφαλείας, δοκιμάστε τις επαναφορές και ελέγχετε τακτικά τις πολιτικές. Θα εφαρμόζω καθημερινά αυτοματοποιημένα αντίγραφα ασφαλείας και μηνιαίες ασκήσεις αποκατάστασης.